Γεια σας, iPhone 3GS, μαύρο, 16GB. Είμαστε εδώ για να κάνουμε το hands-on του. Ρε παιδιά, αυτά τα μυγάκια που έχουμε και που πάνε στο μπάνιο στην υγρασία, αυτά τα είχαμε τα πριν. Βλέπετε ότι εδώ πέρα στο slide για να ξεκλειδώσουμε, άμα το αφήσουμε εδώ πέρα δεν ξεκλειδώνει, πρέπει να το κάνουμε κατευθείαν. Και πάω να το πρώτο σαλόνι και βλέπω να παιδιά στον τοίχο του σαλονιού. Μπορούμε να έχουμε πολλές οθόνες, βλέπετε. Ας πούμε, έχουμε τη μία από το iPhone, άλλη μία που κάνουμε δικές μας εφαρμογές. Εγώ έχω βάλει εδώ πέρα το iTunes, μου φαίνεται και πολύ καλά. Και εδώ πέρα μετοχές, καιρός και χάρτες. Επίσης εδώ κάτω έχουμε όσες συντομεύσεις θέλουμε. Και άμα κάνουμε από την κεντρική οθόνη, άμα το σύρουμε, μπορούμε να γράψουμε στην αναζήτηση. Βλέπετε 3 MP κάμερα, κουμπάκια για ένταση του ήχου, αθόρυβο και γενικό, iPhone 16GB, ακουστικά ηχεία και τέτοια. Βλέπετε κάποιο κουμπάκι για φωτογραφική μηχανή, δεν έχει όπως όλα τα άλλα τα κινητά. Τώρα εδώ πέρα στο άλμπουμ των φωτογραφιών, ας πούμε σε αυτή τη φωτογραφία, την κινάμε βέβαια έτσι και γυρνάμε κατά αυτόν τον ποδήσιμο τρόπο. Πάντως εγώ όταν άκουγα που λένε ότι οι δημόσιοι πάλι βαράνε μπήκες δεν μπορούσα να το σώδηκα στην τουαλέτα. Πάνε και πηγάκια. Αλλού πήγαινε. Πάνε και πηγάκια και σαν τα φωτογραφία. Πώς γυρνάει. Να του δώσει κανένα κεράκι. Ωραία. iPod και τέτοια, βλέπετε μπορούμε εδώ κάτω στο ξαναείπα να έχουμε τις συντομεύσεις μας και εδώ πάνω όλες τις εφαρμογές μας. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο hands-on του iPhone 3GS 60GB. Επιστρέφω όταν θα βρω με άλλα βιντεάκια και άμα θα βγει και το 4G και το βρω σε καμία έκθεση ή από κανέναν φίλο, θα σας το κάνω οπωσδήποτε ένα hands-on.